αυτά. Ναι, είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Βασικά ήταν το αναμενόμενο εδώ που τα λέμε. Αλλά είναι κάτι παραπάνω από εξωφρενικό. Το να τους βλέπεις όχι μόνο να φέρονται έτσι και να αποδίδουν μια αδικαιολόγητη ασυλία, μάλλον να τη χαρίζουν απλόχερα στην αριστερά για ό,τι κάνει. Και αυτό ξεκινάει πρώτα επικοινωνιακά. Έτσι, θυμόμαστε από τότε που θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου προσωπικά, όποτε υπήρχαν επεισόδια στην Αθήνα και σε άλλες μεγάλες πόλεις, οι νέοι περιγράφονταν ως ταραξίες, ως αντιεξουσιαστές. Κανείς δεν τους έλεγε με το όνομά τους αναρχοκομμουνιστές, όπως είναι. Ήταν πάντα αντιεξουσιαστές. Πόσο χαϊδεμένο πρέπει να σε έχουν σε ένα κράτος, ώστε να σε περιγράφουν με αυτόν τον όρο. Την ίδια στιγμή που για πολύ λιγότερα, για συμπεριφορές που είναι κυριολεκτικά νόμιμες πλέον, μπαίνουν στη φυλακή, προφυλακίζονται και μάλιστα εκτείνουν την ποινή τους και συνεχίζουν να μένουν μέσα εν αναμονή δικαστηρίων για νέες υποθέσεις, εθνικιστές. Είναι πραγματικά... Ότι... Ναι, συνέχισε. Όχι, συνέχισε, θα πω μετά. Θα έλεγα ότι αυτό το φαινόμενο θα πρέπει να είναι και ο κύριος παράγων ριζοσπαστικοποίησης ενός νέου εθνικιστή σήμερα. Και να ξέρετε, το αμέσως πιο εξωφρενικό από αυτό, από την ειδική τους μεταχείριση, πέρα από το ότι βρίσκουν γιάφκες αριστερών με κανονικά πυροβόλα, φωνικά όπλα και δεν τους κάνουν τίποτα. Τρώνε κάποιες ποινές με αναστολή. Αυτοί όλοι ήταν γνωστοί στις αρχές και κυκλοφορούσαν έξω ενώ θανατίναζαν κόσμο. Και παράλληλα, όταν συλλάμβαναν κόσμο από τη Χρυσή Αυγή και άλλους εθνικιστές για να δείξουν ένα δίθεν οπλοστάσιο, φωτογράφιζαν κάτι ρόπαλα του baseball, κάτι σημεούλες και κάτι κασκόλ. Δεν ήταν καν παράνομα όλα αυτά τα αντικείμενα να τα έχει κανείς στο σπίτι του. Σε λίγο θα παίρνουν και τα κουζινομάχαιρα απλά για να τα βγάλουν φωτογραφία στη Γαδά. Είναι τρομερό. Αλλά όπως και να έχει, πιο εξωφρενικό και από αυτό το ίδιο το γεγονός είναι ότι ο αριστερός συνεχίζει να κάνει τον αντισυστημικό και να κατηγορεί τον εθνικιστή ως μακρύ χέρι του συστήματος, την ίδια στιγμή που και ο ίδιος ο αριστερός αντιλαμβάνεται τα διπλά μέτρα και σταθμά. Πρέπει να ξέρετε ότι το σκουλίκι της διπλανής πόρτας, ο αριστερός, οποιοσδήποτε του περιγύρου σας, θα δει στις ειδήσεις ότι τους λένε παιδιά, νεολαίους, ταραξίες κτλ. Και τους χαϊδεύουν. Θα το δει, θα το αφομοιώσει και δεν θα του κάνει εντύπωση. Και μετά θα έρθει και θα αποκαλέσει εσένα τον εθνικιστή συστημικό. Αυτός είναι ο νούμερο ένα λόγος να εξοργίζεσαι σήμερα αν είσαι εθνικιστής. Μην ξεχνάμε ότι όσες φορές έχει δώσει ο Θεός και έχουν γίνει προσαγωγές για τις συλλήψεις, δεν γίνονται συνήθως. Πιάνουν κάτι πλουσιόπαιδα από την Εκάλη, από την Κηφισιά, παιδιά υπουργών της κυβέρνησης, βουλευτών της αντιπολίτευσης και κατευθείαν κλείνουν τις υποθέσεις, έτσι. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι το παρακράτος του καθεστώτος και λειτουργούν με πλήρη ασυλία. Εξάλλου είχαν σκοπό, και αυτό μύριζε βρώμαγε πάρα πολύ, από το ότι δεν υπήρξε καμία απαγόρευση στη συγκέντρωσή μας, έτσι. Παρόλο που υπήρξαν ανακοινώσεις ότι θα είναι μαζική, ότι θα έχει παλμό, θα έχει κόσμο, δεν έγινε καμία απαγόρευση. Και είναι που βρωμάει πάρα πολύ το ότι αυτή η κατάσταση έγινε. Να είναι καλά, ευτυχώς μάλλον, βάλαν το χέρι τους μάλλον οι δύο συναγωνιστές μας, από εκεί ψηλά, και τους αποδόθηκαν τα ίσα και γλιτώσαμε οι υπόλοιποι. Και θα μιλούσαμε για κατόμβη θυμάτων, έτσι. Δεν θα μιλούσαμε για ψυχολογία. Πραγματικά, οι κρατικές αρχές έπεσαν πάνω από το περιστατικό και δεν δίνουν στη δημοσιότητα όλα τα στοιχεία που διαθέτουν. Αυτό είναι βέβαιο, διότι έχουν επιβιώσει κάποια τεχνολογικά μέσα που διέθεταν μέσα στο διαμέρισμα αυτό, όπως είναι ηλεκτρονικοί υπολογιστές κτλ. Ή αρχεία σκληρών δίσκων, και από εκεί μπορούν να δουν για ποιους προοριζόταν η βόμβα. Και το μόνο το οποίο έχουν πει ήταν πως τους είδαν να κινούνται έξω από την πρεσβεία του Ισραήλ, μέσω καμερών. Αυτό δεν αποκλείεται, αλλά δεν δηλώνει και πως θα ήταν ο αμεσότερος στόχος τους. Επιπλέον, έχει τέτοια μέτρα φύλαξης μια πρεσβεία και συγκεκριμένα εκείνη του Ισραήλ, που δεν θα έφταναν ποτέ τόσο κοντά ώστε να βλάψουν κόσμο. Για την ακρίβεια, αμφιβάλλω ότι θα μπορούσαν και να την τοποθετήσουν χωρίς να τους έχουν τσιμπήσει ήδη από το πεζοδρόμιο. Αλλά όπως και να έχει, θα ήταν εντελώς ανόητο από πλευράς τους
να χτυπήσουν την πρεσβεία σε μια τόσο σημαδιακή ημερομηνία όπως είναι η 1η Νοεμβρίου, γιατί αν σκόπευε το αναρχικό κίνημα, αυτές οι πληρωμένες πόρνες του καπιταλισμού, να κάνουν κάτι την ημέρα εκείνη, το μόνο που θα ήταν λογικό να κάνουν θα ήταν να επιτεθούν στον κόσμο που ήταν στο μνημόσυνο των δύο δολοφονημένων συναγωνιστών. Εάν λοιπόν εκείνοι ως αναρχικοί έκαναν ένα χτύπημα στην πρεσβεία, θα επισκίαζαν την όποια άλλη πράξη, ακτιβιστική, επιθετική, θα μπορούσαν να κάνουν οι αναρχικοί σε βάρος εθνικιστών εκείνη τη σημαδιακή ημερομηνία. Άρα δεν έστεκε να μεταφέρουν τη βόμβα για οποιοδήποτε άλλο λόγο πέραν αυτού. Και το ότι είναι πλουσιόπαιδα είναι γεγονός. Σήμερα η πλειοψηφία των πυρήνων της φωτιάς, οι οποίοι όντως γνωρίστηκαν στο Κολέγιο Αθηνών, είναι έξω και έχουν επιχειρησούλες, έχουν τα καφεδάκια τους, έχουν τέτοια. Και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να σκοτώσουν. Την ίδια στιγμή που επειδή ένας μαχαίρωσε έναν άλλον, μπαίνει ένα ολόκληρο κόμμα φυλακή. Ταυτόχρονα, στον ίδιο πλανήτη, στην ίδια εποχή, στην ίδια χώρα, συλλαμβάνονται άνθρωποι με μολότοφ και επειδή δεν είναι συναρμολογημένες μέσα στην τσάντα τους, αφήνονται ελεύθεροι. Αν έχεις μόνο μπουκάλι, τουπί, βενζίνη και αναπτήρα και η μολότοφ δεν φλέγεται ήδη μέσα στην τσάντα σου, ο εισαγγελέας ο οποίος ρουφάει κόκκες από τις μεσούλες Ρωμά και Αφγανών δεν μπορεί να φανταστεί που σου χρησιμεύουν αυτά τα εργαλεία. Δεν του περνάει από το μυαλό. Να πούμε εδώ ότι παρότι όντως δεν έχει βγει ανακοίνωση για πού προοριζόταν η συγκεκριμένη βόμβα και υπάρχουν πολλές απόψεις, κάποιες λογικοφανείς απαντήσεις. Ναι, μετά πήγανε στο μοναστηράκι και κάνανε τους μαχητές πάλι, ολομόναχοι. Πρέπει να τους έτσουξε πάρα πολύ αυτό που έγινε πέρυσι στον ΙΣΑΠ. Οπότε προσπαθούσαν να κερδίσουν μία νίκη και πάλι έστω επικοινωνιακή αμιγώς. Πήγανε κάτι χιλιόμετρα μακριά από το σημείο της εκδήλωσης και νομίζουν ότι κάτι κάνανε. Και όλος τυχαίως πολύ μακριά από εκεί που πιθανότατα θα έσκαγε και η βόμβα, έτσι. Πρέπει να το σκεφτούμε και αυτό. 11 στάσεις του μετρό. Βασικά, όχι, 11 στάσεις του ηλεκτρικού. Γύρω στα 20 με 25 λεπτά μακριά με τον ηλεκτρικό. Δηλαδή, εντάξει, και πουλάγαν και μαγιά στο Twitter, που είμαστε εδώ. Σώμα μάγκα. Ήταν και λίγοι πέραν αυτού από ό,τι είδα στη φωτογραφία. Το αστείο ποιο είναι? Το αστείο και τραγικό ταυτόχρονα. Είναι σε συγκλονιστική άρνηση όποιος νομίζει ότι μία χρονιά πριν θα έβγαινε απαγόρευση της συγκέντρωσης και μία χρονιά μετά είναι λογικό τυχαία να μην βγαίνει απαγόρευση και τυχαία να σκάει βόμβα την παραμονή και να ανακοινώνεται φυσικά το πρωί της ίδιας ημέρας της εκδήλωσης. Εγώ όταν το διάβασα αυτό στις ειδήσεις ήμουν σίγουρος για το τι έγινε και πραγματικά την παραμονή σκεφτόμουν ότι η αστυνομία, όπως είναι γνωστό, έχει 24 ώρες στη διάθεσή της να βγάλει μία ανακοίνωση για να απαγορεύσει μία πορεία, οπότε είχε μέχρι τις 6 ώρα το απόγευμα της Πέμπτης να το ανακοινώσει. Θυμάμαι να είμαι στη δουλειά, να κοιτάω την ώρα, να κοιτάω και τα νέα πότε, όποτε είχα χρόνο και τελικά να τελειώνει όλη η μέρα, να φεύγω να πηγαίνω σπίτι μου και να μην έχω δει κάποια ανακοίνωση. Και λέω, κοίτα να δεις, δεν την απαγόρευσαν, πολύ περίεργο. Και το πρωί της επομένης, πάλι στη δουλειά, ανοίγω τα νέα για να δω τι έγινε και φαίνεται ότι έσκασε βόμβα. Και εκεί ήμουν σίγουρος ότι αυτά τα δύο είναι ελένδα, για να δείτε ότι το κράτος μας μισεί. Το κράτος μας θέλει νεκρούς, να το ξέρετε αυτό. Γράφει ο Ιαμβος στο chat, καλησπέρα Ιαμβε, ότι από τις 4... Μα φάνηκε ότι ήταν και λυπημένοι κιόλας. Δεν ξέρω αν είδατε τις δηλώσεις τους. Τα παιδιά, όπως και προείπες και εσύ, λαμπρά μυαλά. Γιατί είναι λαμπρά μυαλά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί αν έχεις φτάσει 30 να χρονών και ετοιμάζεις βόμβες για να σκοτώσεις κόσμο, ενώ είσαι πλουσιόπεδο. Είσαι πλουσιόπεδο και είχες τα πάντα. Τι? Ο αστυνόμος Αΐνης πήγαινε να κάνει βόμβα και ανατινάχθηκε, αλλά είναι λαμπρόμυαλο. Προφανώς το είδε, ξέρω εγώ, σε κάνα ταβάνι που θα έχει φτάσει, θα το είδε να φωσφορίζει στο ταβάνι και θα είπε λαμπρόμυαλο αυτό.
Έλα ρε, είναι. Όχι, δεν κατάλαβε. Σουρεαλιστικό. Ο άλλος ανατινάχτηκε πάνω πηγαίνοντας να φτιάξει βόμβα και λέει λαμπρόμυαλο. Δεν κατάλαβες. Κοίτα ποιο είναι το καλύτερο. Βρήκανε και στοιχεία κάναβης φυσικά εκεί μέσα. Δηλαδή οι διάνοιες μάλλον κάνανε φούντα και κουμπώνανε βόμβες παράλληλα. Πανέξυπνοι. Μπορεί να ήταν φαρμακευτική. Δεν το συζητάω. Κάτι άπλητοι μπουρζουάδες, πραγματικά. Και έχουν την ευκαιρία και τη δυνατότητα να νοικιάζουν οπουδήποτε. Αυτό το έχουμε σκεφτεί, πύρινες της φωτιάς. Αυτά τα κορόιδα, ένα σωρό άλλοι νοικιάζουν ανα πάσα στιγμή όπου θέλουν στην Αθήνα. Εσείς δεν έχετε δυνατότητα να το κάνετε αυτό. Αυτοί την έχουν. Και αυτά τα άτομα που δεν ζουν καν στην Ελλάδα ήθελαν να ανατινάξουν κόσμο. Να βάλουν βόμβα, αδιαφορώντας για το ποιος είναι θύμα, οι στόχοι τους μόνο ή και οποιοδήποτε άλλος, και να τους διαμελήσουν. Λοιπόν, πραγματικά πίστηκα μετά από αυτό, ήδη ήμουν πεπισμένος, αλλά πολλό δε μάλλον τώρα, ότι υπάρχει Θεός. Δεν είναι τυχαίο. Έσκαβαν τον λάκκο μας και έπεσαν μέσα. Έχουμε και Αυτό μια γίνεται και ερώτηση. να ξέρετε ότι κάθε ήττα τους κάνει να διψούν περισσότερο για αίμα, οπότε είναι ακόμη πιο κρίσιμο το να ξέρετε ποιοι είναι στον περίγυρό σας και το να έχετε λάβει τα μέτρα σας για να αμυνθείτε. Ήταν διψασμένοι για αίμα μετά την ήττα τους στον ΙΣΑΠ, ετοίμαζαν βόμβα. Έσκασε η βόμβα τώρα πάνω τους και τους έχουμε ξεφτυλίσει στο διαδίκτυο και παντού επικοινωνιακά, όσο εκείνοι έχουν το θράσος έτσι, να κάνουν πορείες για τους τρομοκράτες και να ζητούν να μην ανακριθεί καν η τραυματίας επειδή είναι πολυτραυματίας. Αυτοί που ήθελαν να σκοτώσει αθώους, και αυτοί περνιούνται για καλή τώρα και κοιμούνται το βράδυ και κοιτάζονται στον καθρέφτη επίσης. Έχουν λοιπόν αυτό το θράσος και ζητάνε από όλους εμάς να τους ανεχτούμε. Σας λέω ότι επίσημα με το που έχετε έναν αριστερό στον περίγυρό σας είστε σε αυτοάμυνα πριν κάνει κάτι. Να το ξέρετε αυτό. Γιατί μας θέλουν νεκρούς. Και μετά από αυτή την ήττα τους, την ακόμη βαρύτερη και υλικά και από άποψη ανθρώπινου δυναμικού, αλλά και επικοινωνιακά, θα είναι ακόμα πιο διψασμένοι. Για χειρότερα. Οπότε μπορούμε να περιμένουμε χειρότερα. Και έχω ακούσει, και δεν είναι κακό να το παραδεχτούμε, αλλά έχω ακούσει, τουλάχιστον έφτασε στα αυτιά μου από μαρτυρίες, υποκαταγγελίες κτλ., ότι έχουν υπάρξει 2-3 περιστατικά τις τελευταίες ημέρες, όπου πολλοί από αυτούς στρίμωξαν κατά περίπτωση έναν ή δύο δικούς μας τέλος πάντων. Φυσικά και δεν γίνεται τσάμπα, αλλά το θέμα είναι πως μετά την καταδίκη, ύστερα από την δικαστική σκευωρία της Χρυσής Αυγής, είναι γεγονός πως είναι ανύπαρκτη πια. Είναι λες και έχουν κλείσει το μαγαζί, είναι τρομερό. Είναι ξεκάθαρα φαινόμενο άρσης της χρηματοδότησης που τους έκαναν τα όποια σκοτεινά κέντρα τους χρηματοδοτούσαν. Και έτσι πραγματικά είναι λες και δεν υπάρχουν, σαν να έκλεισαν το μαγαζί. Δεν υπήρχε περίπτωση σε άλλες εποχές να έχουμε την ευκολία να μιλάμε τόσο ελεύθερα. Ούτε φυσικά εφόσον οι μάχημοι τους έχουν εγκαταλείψει και έχουν μείνει με ομοφυλόφιλους, γυναίκες και αλλοδαπούς, θα έχαναν τόσο εύκολα τόσα σκηνικά στο δρόμο. Προφανώς είναι πιο αδύναμοι τώρα και γι' αυτό αγχώνονται ενδεχομένως όταν το σύστημα αντιληφθεί. Γιατί ξέρεις, το πρόβλημα του συστήματος ήταν ότι πίστεψε την ίδια του την προπαγάνδα. Όταν αντιληφθεί ότι εθνικισμός δεν είναι κόμμα και όσα κόμματα και αν κλείσεις μέσα εθνικιστές θα υπάρχουν στην κοινωνία, γιατί προέρχονται από τη βάση της. Η εθνικιστική ενέργεια είναι ενέργεια από κάτω προς τα πάνω. Από το λαό. Δεν μας έμαθε κανείς. Αν δεν είχαμε καμία εξωτερική επιρροή, δεν θα είχαμε διεθνιστές στη χώρα. Αλλά αν δεν είχαμε επίσης καμία εξωτερική επιρροή, θα είχαμε εθνικιστές. Αυτό δεν καταλαβαίνουν. Όταν σιγά σιγά αντιληφθούν ότι με την φυλάκιση της Χρυσής Αυγής το μόνο που κατάφεραν ήταν να κάνουν τον εθνικιστικό χώρο αόρατο, να κοιτάει αλλά να μην παρατηρείται, τότε ενδεχομένως να αρχίσουν να τους ξαναεπιστρατεύουν όλους τους άπλητους τρομοκράτες και παρακρατικούς. Αυτό θα φανεί. Αλλά είναι γεγονός ότι σκίζονταν για να πάρει ο Κουφοντίνας άδεια, ο οποίος πήγαινε σε καταλήψεις και τους δίδασκε. Τι έκανε, γιατί σκοτωνόταν αυγή.
Αυτοί οι άπλητοι που έβαλαν τις βόμβες τώρα είχαν γαλουχηθεί σε καταλήψεις του Πανεπιστημίου Πατρών, το οποίο είναι γνωστό για τη ριζοσπαστικοποίηση τρομοκρατών. Δεν είναι μυστικό. Τα public, το έχω πει και άλλες φορές, είχαν ολόκληρο ράφι αφιερωμένο σε πολλά αντίτυπα του βιβλίου του Κουφοντίνα. Τα public. Τα οποία μετά έκαναν μήνυση στο Ρουβίκονα και ο Ρουβίκονας όταν ξαναπήγε να βγάλει ανακοίνωση, γιατί φυσικά όλες αυτές οι αριστερές μεγαλοεταιρείες φέρονται άθλια στους εργαζομένους τους, όταν πήγε να επέμβει ο Ρουβίκονας ήταν Παναγίτσα. Γιατί είχαν φάει ήδη μια μήνυση και φυσικά ο Ρουφιάνος της Γαδά Καλαϊτζίδης είναι επώνυμος. Ξέρετε, το κράτος διώκει τον Ρουβίκονα, αλλά έχει τον Καλαϊτζίδη έξω, να έχει δημόσια προφίλ κτλ. Οπότε και εκείνος, επειδή είναι γνωστός, δεν έκανε καμία κίνηση και μπορείτε να δείτε το βίντεο που πάνε, βγάζουν ένα λόγο και φεύγουν χωρίς να αγγίξουν τίποτα μέσα στα public. Έτσι. Τελικά, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον, το σύστημα τους έχει με κοντό λουρί αυτή τη στιγμή. Αργότερα, όταν αρχίσουν να αντιλαμβάνονται ότι ο εθνικισμός υπάρχει ακόμα και είναι δυνατός, που με τέτοια περιστατικά το αντιλαμβάνονται όλο και περισσότερο, θα αρχίσουν να τους αφήνουν όλο και πιο ελεύθερους. Δεν είναι τυχαίο ότι γνώριζαν όλους αυτούς τους ανθρώπους και όχι απλά με εκκρεμότητα ξένων ενταλμάτων συλλήψεως κυκλοφορούσαν, αλλά ήταν και στην Ελλάδα ελεύθεροι και έτοιμοι να προγραμματίσουν βόμβα ανήμερα μιας τελετής και μιας εκδήλωσης, την οποία δεν είχε απαγορεύσει το σύστημα όπως μόλις πέρσι είχε κάνει. Έχουμε λοιπόν έναν περίπλοκο ιστό αράχνης, πάνω στον οποίο ταλαντεύονται κράτος, παρακρατικοί και διάφοροι άλλοι σάπιοι ιδεολόγοι, περιμένοντας να κλείσουν μέσα σε ένα κουκούλι τους εθνικιστές και εν τέλει να τους κατασπαράξουν. Αλλά δεν μπορείς να φας αυτό που δεν βλέπεις. Και φρόντισαν να μην μας βλέπουν όταν έβαλαν τη Χρυσή Αυγή μέσα. Κάπου εδώ να καλησπερίσω και το Χρήστο. Καλησπέρα Χρήστο, το εσύ. Αυτά που βλέπετε να γράφουν στο Twitter δεν είναι αντιπροσωπευτικά της πραγματικότητας. Το Twitter είναι επικοινωνιακό. Το θέμα είναι πως η αριστερά, και από ό,τι φαίνεται, ξέρεις, για να υπενθυμίσω ότι έχουν όπλα, αποθήκες οπλισμού κανονικές θα λέγαμε, και δεν το λέω για να τους κάνουν να φανούν πιο σκληροί από ότι είναι οι πιο οργανωμένοι. Είναι η πραγματικότητα του μεταπολιτευτικού κράτους αυτή. Δεν το αρνείται κανείς. Μάλιστα όλος τυχαίως μόλις μετά τη βόμβα, αφού συνελήφθηκε ο έτερος συνωμότης, ο οποίος είχε κλειδιά του διαμερίσματος, έτυχε να εξαρθρωθεί μια σπήρα κλεπταποδόχων, αρχαιοκαπήλων, ναρκεμπόρων με πολλά όπλα στη Δυτική Αττική. Τώρα κελάιδη σε κάποιους από αυτούς δεν είναι καθόλου απίθανο και εν τέλει συνελήφθησαν αυτά τα μέλη της σπήρας. Σε κάθε περίπτωση πάντως είναι γνωστό ότι υπάρχουν γιάφκες με προηγμένα ή πανάρχια όπλα, είναι γεγονός. Δεν θα ξεχάσω εκείνη την περίπτωση όπου λιμενικοί κινήθηκαν μέσα στα εξάρχεια για να συλλάβουν μια Σύρια λαθρομετανάστρια, η οποία ήταν ύποπτη για εμπόριο ναρκωτικών, δηλαδή το ύποπτη κάτω ένοχη για την ακρίβεια, και σε λίγα λεπτά είχαν οργανωθεί αναρχικοί, είχαν έρθει με βανάκι, βγήκαν από το βανάκι σαν ομάδα κρούσης με Καλάζνικοφ, ακινητοποιήθηκαν οι λιμενικοί και ένας από αυτούς μαχαιρώθηκε στο πόδι, σαν προειδοποίηση. Αυτά δείχνουν μια οργάνωση ετών, δεν τα κάνεις από τη μία μέρα στην άλλη. Και δεν το λέω για να τρομάξω κανέναν, να τους κάνουν να φανούν πιο ισχυροί από ό,τι είναι, αλλά είναι ένα γεγονός. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Δεν μπορούμε πια να νομίζουμε ότι έχουμε να κάνουμε μόνο με τους ομοφυλόφιλους πεζικάριους που είναι στις πορείες. Με τους σοδομίτες, τις πόρνες και τους αλλοδαπούς, έτσι. Υπάρχουν και άλλα ποινικά στοιχεία, τα οποία έχουν μια σχέση Δούνε και Λαβίν με τον αριστερό χώρο. Δεν είναι τυχαίο ότι όλες οι φυλακές άλλωστε ψηφίζουν αριστερά. Πώς κατάφεραν αυτοί οι σιχαμένοι άπλητοι με την ανοχή των media να περάσουν το στερεότυπο ότι ο εθνικιστής είναι εγκληματικός και μπράβος και άνθρωπος της νύχτας, την ίδια στιγμή που ομοφόνος όλες οι φυλακές της χώρας για βαριά, για ελαφριά, για σεξουαλικά εγκλήματα, για διαστροφές, βγάζουν όλα τα σοφρονιστικά λοιπόν συστήματα ομόφωνα αριστερά σε κάθε εκλογές, συγκεκριμένα ΣΥΡΙΖΑ πλέον. Ποιος λοιπόν μπορεί να μιλήσει για τον εθνικιστή και να τον πει εγκληματία?
έχουμε να κάνουμε με εγκληματίες. Εχθρός μας είναι μια ιδεολογία η οποία σε κάθε κοινωνία και σε κάθε ιστορική περίοδο από τότε που εμφανίστηκε στην ανθρώπινη ιστορία επιστρατεύει τα κατακάθια της ανθρωπότητας. Αυτούς που για διαφορετικούς λόγους μισούν την κανονικότητα, μισούν το έθνος και είναι έτοιμοι να πάρουν τα όπλα εάν τους δοθεί ο εξοπλισμός, η ευκαιρία και η ιδεολογική κάλυψη. Ένας βολικός, θεσμικός και πνευματικός μανδύας. Και αυτό το πετυχαίνουν κάτω από την αριστερά. Δεν είναι τυχαίο. Εμείς, ας δούμε, μάνι τον συμμοριτοπόλεμο, έτσι. Έχουμε μια κουλτούρα εμείς οι Έλληνες, και διαχρονικά την είχαμε, του να μην βεβηλώνουμε τα πτώματα των νεκρών. Με εξαίρεση ενδεχομένως τον Αχιλλέα και τον Έκτορα στην Ιλιάδα. Αλλά κατά κανόνα ούτε βασανίζουμε κρατουμένους, ποτέ δεν το έκανε αυτό ο στρατός μας, ούτε σε Ιταλούς είτε σε Γερμανούς, ούτε καν στους κομμουνιστές που τους άξιζε δεν τους το κάναμε. Δεν βασανίζουμε, δεν βεβηλώνουμε πτώματα και τάφους. Όλος τυχαίως θέλουν να μας πούν ότι μια μερίδα του ελληνικού λαού θέλησε να τα βάλει με την εξουσία στο συμμοριτό πόλεμο, γιατί κατά τη γνώμη τους, εάν νικούσαν, θα είχαμε μια πιο δίκαιη κοινωνία. Και θες να μου πεις ότι αυτοί οι ίδιοι Έλληνες, μεγαλωμένοι με τις ίδιες αξίες με εμάς, είχαν στην κουλτούρα τους να βγάζουν μάτια και καρδιές και γλώσσες και να βιάζουν. Και αυτοί οι ίδιοι Έλληνες, μεγαλωμένοι με τις ίδιες αξίες με εμάς, είχαν στην κουλτούρα τους να βγάζουν μάτια και καρδιές και γλώσσες και να βιάζουν πτώματα. Δύο τινά συμβαίνουν. Είτε δεν ήταν Έλληνες, σε πολλές περιπτώσεις ισχύει ότι ήταν Σλάβοι και μπορώ να περιμένω από αυτούς τέτοιο κανιβαλισμό, είτε ήταν τα κατακάθια της κοινωνίας με πολύ βαθύ μίσος για αυτό που λέμε ελληνισμό. Και ναι, θα το πω και αυτή τη φορά δεν το λέω ειρωνικά, γιατί έχουμε συνηθίσει να το ακούμε ειρωνικά, την Αγία Ελληνική Οικογένεια, γιατί αυτό είναι η ελληνική οικογένεια. Είχανε βαθύ μίσος. Και το πρόβλημα ποιο είναι, και γιατί δεν πρέπει να αφήνεις δευτερόλεπτο να ανασάνει ο αριστερός. Γιατί πάντα θα έχεις περιθωριακά στοιχεία σε κάθε κοινωνία. Είναι στοιχείο της ανθρώπινης φύσης. Πάντοτε θα έχεις τους απογοητευμένους, τους ανθρώπους του περιθωρίου, αυτούς που έχουν κάποιο πρόβλημα εν τέλει και δεν μπόρεσαν ποτέ να προσαρμοστούν. Και αυτοί θα είναι υποψήφιοι πεζικάροι ενός εθνομηδενιστικού κινήματος. Γι' αυτό αυτούς πρέπει να τους έχεις στην τσάπα όποτε μπορείς. Από όσο πιο νωρίς μπορείς. Ξεκάθαρα είχαμε άτομα. Με αυτό που λες, Συμφωνώ, αλλά στατιστικά δεν γίνεται πάντα να ήταν ξένοι. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Στο 49 τελευταίο του πολέμου, ναι, η πλειοψηφία ήταν αλλοδαπή. Στην πρώτη συμφωνώ. Ακριβώς, μπράβο. Άρα αναπόφευκτα είχαμε κάποιους Έλληνες που βγάζαν καρδιές, ενώ αυτό δεν ήταν ποτέ στην κουλτούρα μας. Άρα κάτι τρέχει. Αυτό θέλω να πω. Νομίζω ότι Νομίζω ότι η ιδεολογία η οποία ακολουθούσαν τότε τους περνούσε σε ένα επίπεδο διαφορετικό από το επίπεδο ενός ανθρώπου, ενός Έλληνα με την κουλτούρα που υπήρχε τότε και παλαιότερα, όπως ανέφερε ο Πίθηκος, στους Έλληνες. Τους έκανε να λειτουργούν μάλλον μιμούμενοι τους συντρόφους τους από τις ξένες χώρες, οι οποίοι είχαν συστρατευτεί και πολεμούσαν από κοινού. Γι' αυτό κιόλας λέμε ότι δεν ήταν εμφύλιος πόλεμος, ήταν συμμοριτοπόλεμος. Ήταν ένας εθνικός πόλεμος ουσιαστικά, γι' αυτό λέμε εθνικός στρατός εναντίον των Νεαμοβουλγάρων. Γιατί όταν ένας πόλεμος μπορεί να φέρει ως αποτέλεσμα την αλλαγή συνόρων ή υπάρχει βοήθεια άμεση ή έμεση από ξένο κράτος, τότε πάβει να είναι εμφύλιος. Οι Σλάβοι της γύρω περιοχής, είτε ήταν Ιουγκοσλάβοι είτε ήταν Βούλγαροι, στο μυαλό τους είχαν τη συνέχεια του Μακεδονικού αγώνα από πλευράς τους, γιατί ποτέ δεν είχαν αποδεχτεί ότι η Μακεδονία είναι ελληνική. Βλέπαν τους Έλληνες ως καταπιεστές, ως βασανιστές, ως φετεριστές των περιοχών, ότι τους έκλεψαν την πατρίδα, τους έκλεψαν τη Θεσσαλονίκη
και τις περιουσίες των παππούδων τους, όπως πολλές φορές είχε αναφέρει και ο Μπουτάρης, ο οποίος είχε τέτοια καταγωγή, για να μην ξεχνόμαστε. Η ιδεολογία δηλαδή που είχε αυτή η αριστερή του σκουπιδιού, τέλος πάντων, δεν ήταν τυχαία. Κατάγεται από μια περιοχή που το ουράνιο τόξο έπαιρνε υψηλά ποσοστά και υπάρχουν χρηματοδότες οι οποίοι χρηματοδοτούν αυτή την προπαγάνδα. Αυτοί λειτουργούσαν όντως σαν κάτι πέρα του ανθρώπινου, πέρα της ελληνικής κουλτούρας και γενικότερα της ανθρώπινης γενικότερα συμπεριφοράς, χωρίς καθόλου τιμή και χωρίς να σκέφτονται ποτέ αν αυτά τα εγκλήματα που κάνουν είναι εγκλήματα ανθρώπων που βρίσκονται, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε άμυνα, βρίσκονται σε πόλεμο ή οτιδήποτε, ή άμα ήταν ζώων. Γιατί για ζώα μιλάμε. Όχι, τα εγκλήματα που κάναν ήταν τόσο απάνθρωπα. Χιλιάδες σφαγμένοι με κονσερβοκούτια μέσα σε χαράδρες. Όταν κάποιος έκανε για αυτούς κάτι εναντίον τους, στοχοποιούταν και αυτός και η οικογένειά του με βάση τη συλλογική ευθύνη που ίσχυε εκείνη την περίοδο. Οπότε σκότωναν και τα παιδιά του. Σκότωναν τη γυναίκα του, σκότωναν όλο το σόι, ανάλογα πόσους βόλευε. Νομίζω ότι για όλα αυτά ο κυριότερος παράγοντας είναι αυτή η ιδεολογία, η αριστερή των αναρχομπολσεβίκων, οι οποίοι ούτε αναμεταξύ τους δεν μπορούν να τα βρουν κατά περιόδους και ο ένας κυνηγάει τον άλλον. Τα βλέπουμε τώρα και σε κάποια κόμματα εδώ στην Ελλάδα. Σήμερα νωρίτερα ότι αυτό που πληρώνουμε, αυτό το καθεστώς των εξαρχείων που έχει δημιουργηθεί και των μαρξιστικών γκέτο, είναι συνέπεια του να μην έχουμε προχωρήσει σε επόμενο γύρο. Έτσι. Είναι ακριβώς όπως όταν μεθάς καμιά φορά, νομίζεις ότι θα γλιτώσεις και θα έρθεις στα ίσα σου χωρίς να κάνεις εμετό, οπότε πέφτεις για ύπνο. Περνάει όλο το βράδυ νομίζοντας ότι σου πέρασε η αναγούλα και εν τέλει ξυπνάς το πρωί και κάνεις εμετό. Πάντως αυτό που ήταν να βγάλεις έπρεπε να το βγάλεις. Έτσι λοιπόν δεν πήγαμε ποτέ σε αυτόν τον εμφύλιο. Υπήρξε αυτή η άτυπη συμφωνία να τους παραδώσουν οι δεξιοί προδότες, θεσμούς, την τηλεόραση, τις τέχνες, την παιδεία. Και εν τέλει μέσα σε 40-50 χρόνια έχεις έναν λαό ο οποίος αποδέχεται τη μαρξιστική τρομοκρατία σαν καθημερινότητα. Γιατί να θυμάστε ότι το σκουπίδι της διπλανής πόρτας που δίθεν δεν ανέχεται τον εθνικισμό, ακόμη και όταν αυτός εκφράζεται απολύτως νόμιμα και ακτιβιστικά, με πορείες, με δράσεις, με μαθήματα για νέους, με εκπαιδεύσεις, παρόλα αυτά, αυτό το ίδιο άτομο που θεωρεί αυτόν τον κινηματικό εθνικισμό επικίνδυνο για το σύστημα, δεν θεωρεί επικίνδυνο για τη δημοκρατία μας το να σκάνε κάθε λίγο και λιγάκι βόμβες, να περνάνε σφαίρες πάνω από το κεφάλι του, να γίνονται τυφλά χτυπήματα. Αυτά όλα τα θεωρεί φυσικά επακόλουθα τη ζωή σε μια κοινωνία πλέον, ο ραγιάς. Και ξέρεις, το μεγάλο πρόβλημα με το να εκφέρεις πολιτική άποψη είναι ότι πρέπει να φροντίσεις να εκφέρεις την ίδια ή τουλάχιστον μια βασισμένη στην ίδια λογική, όποτε συμβαίνουν παρόμοια φαινόμενα. Και όλα αυτά τα πιόνια έχουν γαλουχηθεί να εκφράζουν την αποστροφή τους κάθε φορά που ακούγεται το οτιδήποτε εθνικιστικό, την ίδια ώρα που κοφεύουν, είναι εκοφαντικά απόντες όταν έχουμε μακελιό από χέρι αριστερού ή μάλλον παρακρατικού που πληρώνεται από αριστερό. Επόμενο γύρο που ήξεραν ότι αν χάσουν πάλι θα τους φερθούμε σαν στοργικοί μπαμπάδες που δέχονται πίσω τον άσωτο ιό, αντί να τους τιμωρήσουμε όπως θα τους άξιζε. Αντί να τους κάνουμε το 1/10 από αυτά που θα σκόπευαν να μας κάνουν αυτοί αν είχαμε χάσει τον πόλεμο. Να είστε σίγουροι ότι δεν είχαν αφήσει κανένα ζωντανό. Ενώ εμείς τους πείθαμε να υπογράψουν και τους αφήναμε ήσυχους. Το σχέδιο τους είχε ξεκινήσει ήδη πριν χάσουν το πόλεμο, με το πεδομάζωμα που έκαναν και θέλαν όλη η νεολαία να φύγει στο Ανατολικό Μπλοκ και όλοι οι άντρες οι οποίοι δεν είχαν ενταχθεί στον Ελλάς τουλάχιστον του τελευταίου γύρου να θανατωθούν. Αυτό ήταν το σχέδιό τους. Είτε με λαϊκά δικαστήρια, είτε με ρουφιανιές, είτε με οτιδήποτε, ήθελαν να εξοντώσουν τους πάντες. Το θέμα είναι ότι μετά από αυτό, τα επόμενα καθεστώτα που ήρθαν, ακόμα και αυτό το καθεστώς το επαναστατικό της 21ης Απριλίου, τι έκανε εναντίον τους? Δεν έκανε τίποτα κανένας ποτέ. Με το πρόσχημα της εθνικής συμφιλίωσης του Καραμαλή και των Μητσοδακαίων, δεν είχαν ουσιαστικά καμία απολύτως επίπτωση. Για να απαντήσω στην ερώτησή σου,
Γιατί αυτό το έκανα σαν εισαγωγή για να οδηγηθώ στο επόμενο επιχείρημα, να σου απαντήσω στο ποιος ευθύνεται. Για εμένα προσωπικά ευθύνεται ο Καραμανλής. Και γιατί το λέω αυτό? Είχε το ηλίθιο επιχείρημα που έχουν το θράσος κάποιοι να μας περνούν για τόσο ανόητους ώστε να παράγουν ακόμη και σήμερα, πως νομιμοποίησε το ΚΚΕ, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, όχι Ελληνικό Κομμουνιστικό Κόμμα φυσικά, Σωστά. για να δείξει ο Καραμανλής στο λαό πόσο αδύναμη είναι. Γιατί υποτίθεται ότι όσοι ήταν παράνομοι ισχυρίζονταν πως έχουν μεγάλη λαϊκή αποδοχή και πως δεν τους επιτρέπεται να εκφραστούν μέσω των εκλογών. Ποιες εκλογές ενδιέφεραν ποτέ ποιον κομμουνιστή στο μεταξύ για να θέλει να εκφραστεί μέσω αυτών? Και εν τέλει, ο Καραμανλής ισχυρίστηκε ότι τους νομιμοποίησε ώστε να δείξει στον κόσμο πόσο αδύναμη είναι στην πραγματικότητα. Και θεωρείται και πανέξυπνη κίνηση, γιατί εξετέθησαν ως εκλογικά αδύναμοι οι κομμουνιστές. Και από τότε νομιμοποιήθηκε ο αντίστοιχος ελληνικός ISIS. Έτσι. Ένας ταξικός και όχι θρησκευτικός ISIS. Σωστά. Και να το αντιπαραβάλλω με αυτό που είπαμε προηγουμένως για την καταδίκη της Χρυσής Αυγής ύστερα από εκείνη τη δικαστική σκευωρία, το ίδιο επιχείρημα από τη Νέα Δημοκρατία, για να δείτε ότι είναι σιαμαία όλα αυτά τα ηλιστικά ιδεολογήματα, φιλελευθερισμός και μαρξισμός αλληλοϊποστηρίζονται, εκεί που ο προδότης και όχι εθνάρχης, Καραμανλής, βρήκε στο πρόσωπο των αριστερών ένα κόμμα το οποίο μπορούσε να είναι νόμιμο και να κατεβαίνει στις εκλογές παρά το γεγονός ότι είχε αιματοκυλήσει τον ελληνισμό επί τουλάχιστον 4 χρόνια, έτσι. Εκεί λοιπόν που θεώρησε ότι είναι σκόπιμο να τους νομιμοποιήσει για να φανεί η εκλογική τους αδυναμία, το ίδιο επιχείρημα δεν λειτουργήσε για τη Χρυσή Αυγή. Εάν η Χρυσή Αυγή δεν σε απειλεί, ας την νόμιμη για να δούμε πόσο αδύναμη είναι εκλογικά. Και αν το επιχείρημα ήταν ότι η Χρυσή Αυγή είναι απειλή για τη δημοκρατία, έχει σκοτώσει πιο πολλούς από το ΕΑΜ, έχει κάνει στην Ελλάδα τη ζημιά που έκανε το ΕΑΜ, έχει αιματοκυλήσει τη χώρα επί 4 χρόνια? Όχι φυσικά. Θα έλεγε κανείς ότι αν ένα κόμμα που αιματοκυλεί την Ελλάδα για 4 χρόνια μπορείς να το νομιμοποιήσεις για να δείξεις πόσο εκλογικά αδύναμο είναι, θα ανεχτείς να αφήσεις νόμιμη τη Χρυσή Αυγή που κλώτησε κάτι χαρτόκουτα για να μας δείξει πόσο αδύναμη είναι στις εκλογές. Αλλά τα φίδια νεοδημοκράτες είναι πρώτα διώκτες των εθνικιστών και όχι των κομμουνιστών. Άλλωστε αποδέχονται ότι είναι συνταγματικό τόξο. Μαζί σε λίγο θα γιορτάζουν το Πολυτεχνείο.